τον Γκάγκα, τον Ρίκα. Οι άνθρωποι της νίκης θα ήθελαν ασφαλώς και να χει στην αναμέτρηση. Κανέζος κέρδισε την κεφαλιά. Κακή συνεννόηση στη μεσαία γραμμή για τους παίκτες της νίκης. Από τον Ρίκα. Άλλαξε με τον Μπαλάφα η μπαλιά για τον Χόνο. Κοντά του και ο Ματζουράκης. Ο Ρίκα σε μια μεγάλη μπαλιά. Ρίκα. Ψάχνει να μαρκάρει στο συμπαίκτη, στο πρόσωπο του Παυλίδη. Στο 45.